Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο FHF _edits. Σήμερα θα παίξουμε Snake.io μαζί με τον φίλο μου τον Ρίκη. Γεια σας παιδιά. Κλασικό intro όπως πάντα του FHF. Ναι. Τι άλλο να κάνουμε. Ναι. Όποιος θέλει να αλλάξουμε το intro να το γράψει στο σχόλιο. Ή το όνομα. Ναι. Το αλλάξαμε λίγο από FHF _edits, το κάνουμε FHF _edits, Παύλα Ρίκης 7 και Κάτι άλλο. κάτι άλλα μικρές λεπτομερίες. Θα δείξουμε το Snake.io, είναι ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Εντάξει, είναι από τα διασημότερα, αλλά δεν ξέρουμε ακόμα τι αρέσει πολύ στο κοινό. Δεν μας έχει πει κάτι, είναι η αλήθεια. Αν αυξηθεί κάποιος να πει, ας πει. Ναι. Θέλουμε να μιλάτε λίγο, γιατί δεν σας βλέπουμε τόσο πολύ να μιλάτε. Και θέλω να... Όπα, παραλίγο να... Είναι βλακίτσα. Ας τώρα τρώσει λίγο. Να προσέχουμε λίγο, γιατί... Εντάξει, δεν μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Οκ. Μία διαφήμιση. Οκ, τελειώνει. Ό,τι πιο cringe έχω δει. Αυτό. Ναι. Τι βλέπω, ρε φίλε. Σαχούρ. Όποιος θέλει να δει το προηγούμενο μας βίντεο με τα brain rots, που βαθμολογούμε όλα τα brain rots, περισσότερα. Ναι, δεν ήταν όλα, προφανώς. Άμα ήταν όλα. Δεν θα παίρνει πάρα πολύ ώρα. Το ρεκόρ μας είναι 9.996. Ναι. Το φαντάρουμε, δεν θέλω να μιλάμε τόσο πολύ. Ναι, γιατί μόνο θα αυτό το παιχνίδι δεν χάμπαρα τόσο πολύ. Δεν ξέρω γιατί. Μπορείτε να σας, αυτό το ρηκτικίος να κάνετε αυτό, τι είστε αυτό. Αυτό ήταν κόντρα εκεί. Είμαστε έκτη στο μεταξύ. Ωραία φιλιά. Μου πάρετε μια kill. Πάρτε το kill μου. Αυτό το δικό μου kill. Αυτό το δικό μου. Όχι, τι μου έκανε, Με ξεφτύλισε, μπράβο. Είμαι και καμένος σε αυτά τα παιχνίδια. Με τα σχολικά και αυτά. Είχα βγει πολλές φορές πρώτος. Και άλλη διαφήμιση. Και όποτε έβγαινα πρώτος εγώ, μετά πήγαινε και αυτοκτονούσα σε ένα κλείδι. Δεν ξέρω γιατί. Αλλά βαριόμουν να συνεχίζει να παίζει. Εδώ μπήκαμε. Αυτός είναι πολύ μεγάλος. Ναι. Αυτός ο μαύρος εδώ. Αυτός θα πέσει πάνω σου. Όχι, παρόλο να πέσει πάνω σου. Δεν φοβάμαι λίγο να πηγαίνω πάνω τους. Αυτός είναι τεράστιος. Είναι το κατάλληλο τώρα να πεθάνει μπροστά σου και να τον φας όλο. Όχι, λίγο. Να πάμε αυτό εδώ. Αυτή η ζητρία. Και είμαστε παίρνουμε... Σε αυτό το παιχνίδι είναι καλή αυτή που παίζουν, δεν ξέρω γιατί. Αυτό λέγεται το λιμπά. Μας κόλλησε. Δεν πατάω boss και κάνει boss μόνο του. Ναι. Οκ, ναι. Αλλά... ωραία, ξεκόλλησε. Έχουμε πει κυκλούς και... Αυτό είναι εδώ πέρα. Κάνεις βόλες έτσι λίγο, μόνος σου. Προσπαθεί να σε φάει, έτσι πως είναι. Είναι καλός αυτός. Ενδιαφέρον, προσπάθησε. Όμως εγώ είμαι σε αυτόν παραμένω. Δεν πειράζει, έχασε λίγο τροφή. Αλλά τον περικυκλώσεις που είναι και μικρούλης και είναι ευκολούλης. Σιγά σιγά θα πεθάνει. Δεν θα κάτσει εδώ για πάντα. Κάποια στιγμή. Δεν μας χαλάει να κάτσουμε εδώ. Εμείς θα τον πάμε έτσι τελείως κάποια στιγμή. Αν ψηθεί κι αυτός. Τον φάγαμε επιτέλους.
ήδη. Είμαστε τέταρτη. Ενδιαφέρον. Θα φάμε αυτό το μικρό τώρα, εντάξει. Δεν θα μας δώσει και κάτι πάρα πολύ, αλλά... Να πάρει λίγο πόντους. Έλα, ψήσου να πετά. Αυτό είναι μικρό, γιατί... Άντε, μπράβο, αυτό θέλεις τώρα. Είναι εδώ πέρα που έχει μαζέψει λίγη τριφόλα. Καλά, αυτό πόσο μεγάλος είναι. Παραλίγο να σε περικυκλώσω. Παραλίγο. Δες πάρα πολλά. Έχει πεθάνει μισό, γιατί δεν τον φάγαμε. Καλύτερα. Ναι, δωρεά είναι τροφή. Πάρα πολύ. Και είμαστε δεύτεροι. Πολύ καλό αυτό. Μου να πεθάνει ο πρώτος πρέπει. Δεν πεθάνεις εσύ όμως. Αυτός εδώ πράγμα. Ναι, αυτός είναι. Έχουμε φάει 4. Όχι, κάπου από πάνω είναι αυτό. Τα μικρά πώς πηγαίνουν έτσι. Αυτό. Τι να κάνω. Τον έφαγα. Δεν είχε γίνει συμμαχτώ πολύ. Πρέπει να δείχνουμε σκοδιάνουμε πάλι 25 δεύτερα. Έχει ένα χ. Εν τω μεταξύ, παιδιά, ερώτηση της μέρας. Εσείς χαίρεστε που κλείνουν τα σχόλια ή είστε και εσείς που πάτε έτσι και δεν χαίρεστε επειδή το χρόνο θα πάτε πολλά? Εγώ παραλίγο να πεθάνω με ένα μικρό. Εγώ πάω πέμπτη και αυτό δεν πάει έκτη. Αλλά δεν ψήνουμε να καθώ, όχι θα δω. Έχω ήδη πάει τρίτος. Με κάποια μερικά εγώ boost. Θες να παίρνεις κάτι? Ναι, παίρνεις, έχει και δεύτερα. Πώς βγήκε έτσι. Δεν το είδα. Δεν έχω τώρα άλλο revives. Δεν πειράζει. Εμείς πριν κάναμε revives, αλλά τώρα δεν μπορούμε. Κάνουμε ένα Είναι πολύ. λάθος κουμπί. Δεν θέλουμε να βάλουμε λεφτά, όχι. Δεν είμαι ξεποσοκαμένη. Όχι. Πάλι το πάτησε. Μπερδεύτηκα πάλι. Δεν το πιστεύω. Εδώ πέρα το κάνω, μπορείς να πατήσεις. Και πάμε. Όπα, με τη μία. Όπα, τι γίνεται εδώ. Τι γίνεται. Τι κιλάρα πήρες. Ο άλλος παίζει να τρώγει τόσο πολύ. Καλά. Αυτός ποιος είναι. Αυτός είναι πολύ... Τέλεια. Από τώρα 666. Είσαι τρίτος. Είσαι καλά σε γενικές γραμμές. Ναι, εντάξει. Δεν χάσεις 10 θέσεις. Είσαι τρίτος. Εντάξει. Εντάξει, δεν είναι η λύση. Οκ. Πάλι. Brain rot. Τέλειο. Brr, Patapim, il mio cappello è pieno di slim. Trulimero, trulicina. Brr, Patapimerina, tira calci e miagola con... Σε αυτά τα δύο brain rats, στο τριλιμμένο του Λιτσίνα και στο brr brr. Ενεργεία. Μπείτε στο προηγούμενο βίντεο για να δείτε. Και έχουμε και πάρα πολλά άλλα brain rots. Εδώ βλέπετε και άλλα που δεν έχουμε βάλει. Revive, δεν θα κάνετε revive. Βάλουμε παιδιά από όσοι θα 10 μόλις θα βάλουμε τώρα και το κλέψουμε το βίντεο γιατί είναι ήδη 9 λεπτά. Πήρατε πρώτα μεγάλο κύλο, αλλά μετά το ξανά λογιάδες. Με έχει κυκλώσει. Είναι τεράστιος. Αυτό με κύκλωσε. Με κύκλωσε αυτό. Είναι τεράστιος είναι αυτός. Αν θες να αφήνεις. Δεν θα ανοιχτείς για την λεφτάνη. Όχι καλά. Άντε,
Δεν το βλέπω. Εγώ δεν επιβιώσω. Εδώ μέσα, με προστατεύει αυτός. Ευχαριστώ πολύ φίλε. Εντάξει, δεν θα τελειώσει ποτέ το βίντεο. Πού να παίξω τώρα πίσω που είσαι βίντεο και έγινε το φίλο. Ρε πάτε τον! Δεν μπορώ να το φάνε. Έχει σπίτι, πώς θα βγεις. Άντε γεια φίλε, bye! Ναι, όχι, το σέρ. Ναι, εντάξει, πλάι. Μπορείς να το βάλεις κιόλας. Ενώ τον έχεις περικυκλώσει ήδη, οπότε μπορείς να το βάλεις. Πήγε, άσε να φάω, αυτός είναι μικρός, πήγε να το βάλεις. Τι να έκανε, λίγο τροφή έξτρα. Τι είναι αυτό. Wow, bro. Wow. Wow, βοήθεια. Ξέρω εγώ αν το πεθάνεις ποτέ θα κλείσουμε το βίντεο σε 10 χρόνια. Όχι, εντάξει, αν δεν πεθάνεις ποτέ θα το κλείσουμε στα 15 λεπτά. Να σου δείξω. Γιατί πάω το σάρμα. Εδώ και 3.000 διαφορά πόντους από τον δεύτερο. Στα 15 λεπτά κάνουμε το βίντεο γιατί είναι εντάξει. Είσαι όλο το μάτι, πώς κάνω πλάκα. Ήταν εδώ το ρούλε μου παπούτσες. Είμαι ο Φίλιππος και αυτό είναι ο Φίλιππος. Εγώ είμαι ο Φίλιππος. Βοήθεια. Φύγε, γιατί μου καλά στο πάρτι μου εσύ. Όπα, αυτός τι κάνει τώρα. Τώρα έχει boost. Τι νομίζεις ότι λέει. Γιατί θα του έλεγα εγώ αν δεν είχε boost. Easy money. Μπρο, τι παίζετε εδώ. Φίλε, αν θέλετε φεύγω, Άλλο, ένα λεπτό και 14. Το βίντεο, να τελειώσει. Εντάξει, θα πάω να αυτοκτονήσω. Είμαι ήδη πρώτος, δεν βγάζω μόνο. Έχω κολλήσει τόσες χιλιάδες πόντους και μου έχει κυκλώσει κάτι μικρό και το φοβάμαι αυτό να κρίνω. Μου έφυγε το χέρι εκεί. Πήγε πάρτο. Yes, έφυγα. Αντιός αμίγκος. Μένω ακόμη λίγα δεύτερα. Ήμουν αφησιωμένος στα δεύτερα, αλλά το είδα. Φίλε, αν θες. Εντάξει, άλλα 30 δευτερόλεπτα. Εντάξει, εγώ απλώς ανεβαίνω χαλαρά. Κανονικά έχω κερδίσει. Έχω πάρει 1.000.000 kills. Μπρο, τη γλίτωσα. Έχεις πάρει και 1 kill. Πάω καλά. Τι ήρθε. Θα σου είδω. Τώρα δεν σου φοβάμαι. Wow, μπρο. Φάτε. Τελειώνει το βίντεο. Έχει ακόμη 3 δεύτερα. Τέλειωσε.
Μικρούλη, θα είναι τυχερή σου μέρα, θα πεθάνεις. Ως το τελευταίο μου kill. Αυτό kill δεν είναι και είναι στο βίντεο. Αδείο, πέθανε. Φάει από την προφούλα και πέθανε. Τα λέμε παιδιά σε ένα επόμενο βίντεο. Bye!